πώς μπορώ να φτιάξω ένα νόμισμα με μεγαλύτερη αξία από το bitcoin. Λοιπόν, αν και εξ αρχής φαίνεται χιουμοριστικός ο τόνος αυτού του βίντεο, μέσα από αυτό το βίντεο επιδιώκω να μάθω στους αγαπητούς φίλους ότι το bitcoin δεν αξίζει ούτε ως επένδυση ούτε ως χρήμα, αλλά και γενικότερα πώς δουλεύει το οικονομικό σύστημα. Πριν ξεκινήσουμε όμως και πούμε οτιδήποτε, καλό θα ήταν να δούμε πώς παλαιότερα οι άνθρωποι έφτιαχναν χρήμα, πώς εξυπηρετούσαν τις ανάγκες τους. Αν είστε για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι, μπορείτε να τσεκάρετε και αυτό εδώ πέρα το βίντεο που έχω κάνει, που με λίγα λόγια δείχνει την οικονομική ιστορία του χρήματος. Με λίγα λόγια, παλαιότερα οι άνθρωποι είχαν μάθει να ικανοποιούν τις ανάγκες τους με το ανταλλακτικό εμπόριο. Ψάρεψα σήμερα 10 ψάρια, δώσ' μου μια αγελάδα να φάω, γιατί δεν μπορώ να τρώω κάθε μέρα ψάρια. Όπως καταλαβαίνετε, υπήρχε μεγάλη δυσκολία στην αποτίμηση των προϊόντων. Γιατί μια αγελάδα να αξίζει 10 ψάρια και να μην αξίζει 15 ή κάτι άλλο. Και έτσι σιγά σιγά γίνανε τα πρώτα βήματα για να οδηγηθούμε σιγά σιγά στα νομίσματα. Ξεκινήσαμε με χρυσό, με ασίμι και με άλλα μέταλλα, ωστόσο επειδή δεν ήταν πρακτικό κάθε φορά για κάποιον έμπορα που μεταφερόταν από πόλη σε πόλη με τα γαϊδούρια να κουβαλάει σακούλες με χρυσό, διότι υπήρχαν και οι ληστές, έτσι φτιάχτηκαν οι πρώτες τοπικές τράπεζες, όπου ο κάθε ιδιοκτήτης μιας τράπεζας είχε σε απόθεμα αυτά τα μεταλλεύματα και εξέδιδε ένα συγκεκριμένο αριθμό χρημάτων. Ακόμα και σήμερα, φίλοι μου, ειδικά σε κάποια ορεινά χωριά της χώρας μας, υπάρχει ακόμα το ανταλλακτικό εμπόριο. Πόσες φορές έχετε δει μια γειτόνισσα να σας δίνει 10 αυγά και εσείς να τις πηγαίνετε ως αντάλλαγμα ένα γλυκό κεράσι? Οκ, μπορεί να μην είναι ακριβώς η αποτίμηση αυτό που θέλουμε, αλλά υπάρχει κάτι που θα μας χρειαστεί και για μετά. Εγγενής αξία. Δηλαδή, το γλυκό κεράσι εκείνη τη στιγμή που χρησιμοποιείται και ως νόμισμα έχει προσωρινά εγγενή αξία. Δηλαδή μπορείς να το φας. Δεν είναι ένα απλό νόμισμα που δεν μπορείς να το κάνεις τίποτα. Τώρα για παράδειγμα ένα 2 ευρώ δεν μπορείς να το φας. Λοιπόν, ας περάσουμε τώρα στα βασικά. Πώς θα μπορούσα να φτιάξω ένα εγώ δικό μου κρυπτονόμισμα? Ας το πούμε προεδρικό φράγκο ή προεδρικό δολάριο, προεδράριο, δεν ξέρω κι εγώ πώς. Ναι, χρησιμοποιώ ένα έτσι πιο εύπεπτο παράδειγμα για να καταλάβετε και οι υπόλοιποι ότι το bitcoin δεν έχει καμία αξία και περισσότερες πιθανότητες έχει να υιοθετηθεί ως πραγματικό νόμισμα στον κόσμο, ένα δικό μου νόμισμα, παρά ένα bitcoin, ένα ethereum, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Λοιπόν, όλα ξεκινάνε, φίλοι μου, από τον φόβο των ανθρώπων από παλαιότερα που ανέθεσαν τη δημιουργία και την κοπή χρήματος στο κράτος, στις κυβερνήσεις. Πλέον, νομίζω σε πολλές χώρες του πλανήτη, απαγορεύεται κάποιος να εκδώσει δικό του χρήμα, καθώς υπάρχει μόνο το κράτος. Θα πάρει το ευρώ, το δολάριο, το γεν. Και αποδεχόμαστε με αυτά τους φόρους, τις εισφορές, πληρωμές σε κρατικές υπηρεσίες και ένα σωρό άλλα άσχετα πράγματα. Ας πούμε, φίλοι μου, ότι δεν υπάρχει κάποιος τέτοιος νόμος ή αποφασίζω να βγάλω αυτό το νόμισμα στη μαύρη αγορά, στην παραοικονομία, η οποία έχει και αυτή την αξία της. Συναλλαγές μπορούν να γίνουν ακόμα και στην παραοικονομία, δηλαδή να μην τις επιβλέπει το κράτος και ζεις μια χαρά. Το νόμισμα που θα φτιάξω εγώ, το προεδρικό δολάριο, το προεδράριο και το φαντάζομαι κάπως έτσι, θα εκδίδονταν από τοπικές τράπεζες που θα έφτιαχναν σε κάθε περιοχή, για αρχή στη χώρα μας ή ίσως ακόμα μόνο στην Αθήνα, και θα φρόντιζα να έχω σε αποθέματα χρυσό ή ασίμι. Ή μάλλον λάθος, επειδή αυτό πλέον δεν είναι συνηθισμένο τόσο πολύ στη χώρα μας να μπορούμε να αντιληφθούμε εύκολα το χρυσό και το ασίμι, θα έλεγα το καλάθι της νοικοκυράς. Τι έχει μέσα το καλάθι της νοικοκυράς? Θα τα είχα εγώ αυτά σε απόθεμα. Ρύζι, μακαρόνια, κονσέρβα, ζάχαρη, αλάτι, ξηρούς καρπούς, πράγματα που δεν χαλάνε ποτέ. Και θα έβγαζα ένα συγκεκριμένο νόμισμα, 10 προεδρικά φράγκα, έτσι ξέρω εγώ, θα ήταν κάπως έτσι ένα χάρτινο, κάπως έτσι το φαντάζομαι, και αυτό θα είχε ανταπόκριση στο ίδιο απόθεμα που υπάρχει. Παράλληλα, κάθε πελάτης επισκέπτης που ερχόταν για να του δώσω χρήματα ή οτιδήποτε θα έπρεπε να μου φέρει αυτά τα προϊόντα ως απόθεμα, δηλαδή να υπήρχε παραγωγή. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Να το είχε παράξει ο ίδιος το χρήμα, δηλαδή να μου φέρνε μακαρόνια, ρύζι, καφέ,
να μου έκοβε τα μαλλιά μου. Κάποιος τρόπος θα υπήρχε ώστε να υπήρχε σε απόθεμα αυτή η υπηρεσία, ώστε να είχε ανταπόκριση το χρήμα του, ώστε ανά πάσα ώρα και στιγμή να έρθει να το πάρει και να το ανταλλάξει πίσω. Θα έδινα παράλληλα μία υπόσχεση στον συγκεκριμένο πελάτη ότι αυτό το χρήμα δεν θα πληθωριστεί, διότι θα υπάρχει συγκεκριμένη διαθεσιμότητα χρήματος. Αν θέλω να αυξήσω τα διαθέσιμα χρήματα, θα πρέπει να αυξήσω και το απόθεμά μου, ή θα πρέπει να κάνω κάποιες άλλες ενέργειες ώστε να μην χαθεί η ανταπόκριση στα συγκεκριμένα εμπορεύματα. Το χρήμα δηλαδή να έχει αξία. Το bitcoin τι έχει ρε φίλοι μου? Blockchain μου λέτε. Okay. Το blockchain είναι μια χρήσιμη μαθηματική εξίσωση. Όπως ένα και ένα κάνει δύο. Άμα πας στο περίπτερο και πάρεις ένα παγωτό που έχει ένα ευρώ και του δώσεις δύο ευρώ, θα πάρεις πίσω ρέστα ένα ευρώ. Πολύ χρήσιμο σαν τεχνολογία. Μπορεί να χρησιμεύσει στην ιατρική, στη ρομποτική, σε καταγραφή δεδομένων, σε ένα σωρό άλλα πράγματα. Αλλά με το blockchain δεν μπορείς να το φας. Θα μου πείτε τώρα κάποιοι ότι αυτή την περίοδο ούτε το δολάριο ούτε το γένα έχουν εγγενής αξία. Παρόλο που πρόκειται για ένα έγκλημα που ξεκίνησε με τον Νίξον, παλαιός υπουργός, πρωθυπουργός της Αμερικής, που κατάργησε τη συσχέτιση χρυσού με δολαρίου και από τότε ξεκίνησαν όλα τα κακά, υπάρχει φυσικά η εγγύηση από τις κυβερνήσεις ότι τα νομίσματά σας αξίζουν τόσο διότι το εγγυόμαστε εμείς. Αν δεν αξίζουν τόσο ή τρέξει ανεξέλεγκτο ο πληθωρισμός, υπάρχει ο φόβος από τις κυβερνήσεις οι πολίτες να βγουν με τα τσεκούρια και να τους πάρουν τα κεφάλια. Άρα, όπως και να έχει μία ή άλλη, μένουμε σε μία ισορροπημένη κατάσταση. Όπως καταλάβατε φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία σε θεωρητικό επίπεδο να φτιάξεις ένα δικό σου νόμισμα και να το διοχετεύσεις στην αγορά. Τα θέματα που λείπουν είναι τεχνικής φύσεως, όπως οι εκάστοτε νόμοι της κάθε κυβέρνησης, το marketing που θα πρέπει να κάνεις, πώς θα πείσεις τον κόσμο, δηλαδή μήπως είσαι κανένας απατεώνας ή όλα τα σχετικά. Γενικότερα σε θεωρητικό επίπεδο είναι πανεύκολο και συμβαίνει. Μάλιστα θυμάμαι στην εποχή των μνημονίων είχαν φτιαχτεί ήδη κάποια τοπικά νομίσματα σε διάφορες χώρες, μπορείτε να τους τσεκάρετε και όλα στο Google, οι οποίοι θέλανε και καλά να φύγουμε από το ευρώ και άλλα τέτοια σχετικά. Αλλά όπως και να έχει, υπήρχε μια εγγενής αξία ακόμα και σε αυτά. Το bitcoin, παρόλο που υιοθετήθηκε στο El Salvador και έχει γίνει σημαία για τους κρυπτόφιλους αυτή τη στιγμή, από τον κόσμο δεν έχει αποδεχθεί. Τι να το κάνεις φίλε μου ένα bitcoin, αν σήμερα πηγαίνεις και παίρνεις ένα κινητό και αύριο με το ίδιο το bitcoin πας και πάρεις τρία κινητά. Χρήμα δεν πρέπει να είναι αποπληθωριστικό. Επίσης διαφωνώ και με κάποιους που λένε ότι πρέπει να είναι πληθωριστικό διότι υπάρχει ανάπτυξη. Η ανάπτυξη μπορεί να έρθει εύκολα με το κέρδος στη ζημία χωρίς να έχουμε και κάποιον έξτρα πληθωρισμό. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, θα χαρώ να με ακολουθήσετε και στα υπόλοιπα τα social media που βλέπετε εδώ πέρα, αλλά και στο ίδιο το YouTube. Και να μην ξεχάσετε ποτέ ότι το blockchain είναι χρήσιμο σαν τεχνολογία, αλλά μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να μηδενιστεί, να χάσει την αξία του και να μην μπορέσετε να το κάνετε τίποτα.